Εσώψυχα. Μαζί μας η ψυχολόγος Θέκλα Πετρίδου. Θέκλα μου, ακούω από πολλές γυναίκες άνω των 25 με 30 χρόνων ότι είναι πολύ δύσκολο στην Κύπρο σήμερα να συναντήσουν τον κατάλληλο σύντροφο και να συνδεθούν μαζί του. Τι νομίζεις ότι συμβαίνει? Ακούεις? Γελάς. Έτσι, μακριά. Εκεί έξω. Εκεί έξω. Πολύ καιρό να είσαι ελεύθερη. Τυχερή. Για πες. Φυσικά έμενε οι ελεύθερε. Δύσκολο, πάνω δύσκολο να υπάρχει τέτοια λέξη. Είναι πάρα πολύ δύσκολο τα πράγματα. Δυσκολέψαν τα πράγματα για τι σχέσει γενικώ στην Κύπρο σήμερα. Γιατί συμβαίνει αυτό δηλαδή? Μα κοίταξε, έχουμε κρίση. Και η κρίση δεν είναι μόνο οικονομική, είναι και ηθική κρίση. Mm. Χωρίς να σημαίνει ότι η οικονομική κρίση από μόνο της δεν θα δημιουργήσει πρόβλημα. Οι άνθρωποι σήμερα φοβούνται να προχωρήσουν στο να κάνουν σχέσεις οι οποίες να έχουν μέσα συναισθήματα. Γιατί είτε μας αρέσει είτε όχι, όταν αφήσουμε τον εαυτό μας να ερωτευτεί έναν άνθρωπο, αφήσουμε τον εαυτό μας να εισέλθει σε μια σχέση, τότε στο μέλλον ανοίγουμε και την πόρτα στο να έχουμε και ευθύνες και υποχρεώσεις απέναντι στη νέα σχέση. Δηλαδή, ακόμη και αν κάποιος πει ότι είναι εναντίον του γάμου, αν αφήσει και αγαπήσει και αφήσει να αγαπηθεί, κάποια στιγμή θα πρέπει να συγκατοικήσει. Όχι θα πρέπει, εκ των πραγμάτων θα θέλει να συγκατοικήσει. Οπότε το να συγκατοικήσει, το να έχει σπιτικό μαζί με κάποιον άνθρωπο, να φτιάξει ζωή με κάποιον άνθρωπο, και το λέω έστω και αν δεν παντρευτεί. Δηλαδή, μπορεί το πλέον η γάμη να μην είναι και πολύ τη μόδα, όμω ακόμη και η συγκατοίκηση τι είναι στην ουσία? Είναι μια κατάσταση παρόμοια με τον γάμο, παρόλο που εκτό το ότι λείπει η τελετή του γάμου, η πράξη του γάμου. Το μυστήριο του γάμου, θέλει για την Εκκλησία. Επειδή υπάρχει δυσκολία μεγάλη όσον αφορά το οικονομικό κομμάτι, έχει τους ανθρώπους άνεργους, τους ανθρώπους φοβισμένους, αυτός είναι ένας λόγος που έχει τους ανθρώπους να μένουν πίσω από το να αφήνουν τον εαυτό τους να αγαπήσει και να αγαπηθεί. Έχουμε γεμίσει σχεσοφοβικούς δηλαδή γύρω μας. Κοίταξε, η σχεσοφοβική δεν νομίζω να είναι μόνο και από την κρίση την οικονομική και την ηθική, αλλά σίγουρα έχει να κάνει και με ανθρώπους οι οποίοι κουβαλούν μαζί τους τα μπακάζια τους, τα φορτία τους, την απογοήτευση τους από προηγούμενες σχέσεις. Μέσα από την εμπειρία μου δουλεύοντας τόσα χρόνια με ανθρώπους, νομίζω ότι είναι πιο δύσκολο για έναν άντρα να ξεπεράσει μια ερωτική απογοήτευση, να αγαπήσει τη σύντροφο του, τον σύντροφο του και μετά να απογοητευτεί, παρά για μια γυναίκα. Φυσικά αυτό δεν ισχύει το ίδιο σε όλες τις περιπτώσεις. Και αυτό που είναι τσιπολά βασικό είναι ότι αν δεν αγαπάς τον εαυτό σου και αν δεν έχεις καλή σχέση με τον εαυτό σου, τότε δεν τολμάς να μπεις σε σχέση με κάποιον άλλον. Γιατί όταν συνδεθείς με τον άλλο βαθιά, θα βγουν όλα αυτά για τα οποία ντρέπεσαι για σένα στην επιφάνεια. Θα βγαίνουν τα πλήτα μας στη φόρα όταν κάνουμε σχέσεις, όταν συνδεόμαστε. Μάλιστα. Και επίσης, και το άλλο που ξέχασα να πω είναι ότι ζούμε σε μια κοινωνία, την κυπριακή κοινωνία, η οποία στέλνει πολύ διφορούμενα μηνύματα γύρω από τις σχέσεις. Δηλαδή, αν κάποιος δεν έχει σχέση και είναι ελεύθερος ή είναι ελεύθερη, κατηγορείται. Εν τα κατάφερες, εν τα κατάφερες να βρεις έναν άντρα, εν τα κατάφερες να βρεις μια γυναίκα. Εάν όμως αποκτήσει σχέση και ερωτευτεί, τότε πάλι κατηγορείται. Ου, θόρυ τον άνθρωπο ο οποίος τραβά τον η γυναίκα του, ας πούμε, που τη μούτη. Μια κυπριακή έκφραση. Ή πάει ένα παντρευτεί ένα ζευγάρι και λένε πάνε να κρεμαστού. Δηλαδή να μας πελάνει τούτη κοινωνία. Που τη μια, άμα δεν έχουμε σχέση, και είμαστε μόνοι μας, έναν καλό πράγμα, και σημαίνει δεν τα καταφέρνουμε. Άμα κάνουμε σχέση, είμαστε μπαλαβοί. Δεν είναι πρόσφορο. Εγώ θα το έλεγα ότι κουβαλάμε στην πλάτη την ανοριμότητα της κυπριακής κοινωνίας εντός εισαγωγικών. Και τη δική μας κατεπέκταση. Είμαστε μέλη αυτής της κοινωνίας. Μέλη της κοινωνίας αυτής και τη δική μας ανοριμότητα. Τώρα, για πες μου εσύ σαν ειδικό, τι γνώμη έχεις για το internet dating? Ευτυχώς που υπάρχει γι' αυτό. Τι θα κάναμε χωρίς το ίντερνετ? Τι εννοώ? Κοίταξε, το ίντερνετ βάσο μου είναι ένα εργαλείο. Το αν είναι καλό το ίντερνετ ή κακό το ίντερνετ έχει να κάνει με το πώς εμείς το χρησιμοποιούμε. Δηλαδή μπορεί ένας άνθρωπος να χρησιμοποιεί το ίντερνετ
για να κάνει πράγματα τα οποία θα στενοχωρήσουν τους άλλους. Π.χ. κάποιος μπορεί να μπει στο ίντερνετ και να λέει ψάχνω να βρω μια σοβαρή σχέση, ενώ στην ουσία να ψάχνει να περάσει καλά για ένα βράδυ και να κοροϊδέψει τον άλλον με το να του πει ότι ψάχνω κάτι άλλο. Κοίταξε, εγώ δεν είμαι εναντίον του internet dating, είμαι υπέρ του, γιατί πλέον οι άνθρωποι δύσκολα μιλούν στις παρέες, στα μπαράκια, όταν βγαίνουν έξω. Παλιότερα γινόταν flirt live. Δηλαδή πήγαινες να πιεις τον καφέ σου κάπου με τις φίλες σου, καθόσουν σε μια καφετέρια, καθόταν ένας νεαρός ή τέλος πάντων ένας άντρας της ηλικίας σου από απέναντι, μπορεί να σου χαμογελούσε, να έρχονταν να σου μιλήσει, να σε ρωτήσει το τηλέφωνο σου. Συνέβαιναν αυτά. Τώρα αυτά δεν συμβαίνουν. Ναι, αλλά ο καθένας κλεισμένος στον εαυτό του. Δεν είναι ανησυχητικό το γεγονός ότι οι άνθρωποι πλέον μιλούν μόνο διαδικτυακά? Δεν θα ήταν ανησυχητικό να δεν μιλούσαν καθόλου, ούτε καν διαδικτυακά? Είναι και αυτό. Κοίταξε, εγώ είμαι μεγάλη φαν του διαδικτύου και χρησιμοποιώ το διαδίκτυο και για επικοινωνία με τον κόσμο ευρύτερα. Δηλαδή νιώθω ότι οι δυνατότητες που μας δίνει το διαδίκτυο, για παράδειγμα οι στόχοι κοινωνικής δικτύωσης, για παράδειγμα μπορεί να ξυπνήσω το πρωί και να έχω μια σκέψη που μπορεί να είναι ωφέλιμη για κάποιους ανθρώπους να τη διαβάσουν και να την γράψω αυτή τη σκέψη στη σελίδα μου στο Facebook και να τη διαβάσουν έστω και 5 άτομα να τη διαβάσουν και να τους κάνει καλό. Μια σκέψη π.χ. για το άγχος, μια σκέψη για το πώς ξεκινά καλά η μέρα μας. Αυτό είναι υπέροχο, μας ανοίγει δρόμους στο διαδίκτυο. Το θέμα είναι πώς εμείς τους χρησιμοποιούμε. Mm-hmm. Τώρα, μια και το ανέφερε στο internet dating, θα ήθελα να σου πω ότι υπάρχουν κάποιοι κανόνες ασφαλείας που είναι καλό να τους ακολουθούμε, είτε άντρες είμαστε είτε γυναίκες. Δεν δίνουμε τα στοιχεία μας σε οποιονδήποτε βρίσκεται πίσω από ένα ανώνυμο προφίλ. Μιλούμε με κάποιον στο διαδίκτυο, φροντίζουμε να διαπιστώσουμε εάν αυτό το πρόσωπο είναι πραγματικό, εάν είναι αυτός που λέει ότι είναι, εάν έχει την κατάσταση που λέει ότι έχει, εάν κάποιος λέει ότι είναι ελεύθερος, αν όντως είναι ελεύθερος, μπορεί να είναι παντρεμένος και να είναι ελεύθερος, αν είναι όντως άντρας ή γυναίκα που βρίσκεται σε αυτό το προφίλ. Φροντίζουμε να συναντηθούμε γρήγορα με κάποιον που συνομιλώντας στο διαδίκτυο βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια κοινά στοιχεία και να συναντηθούμε σε ένα δημόσιο και ασφαλές μέρος. Για παράδειγμα, μπορούμε να βρεθούμε σε μια καφετέρια πολύ σύχνα, σε ένα εστιατόριο που βρίσκεται στο κέντρο της πόλης. Όχι μόνοι μας σε έναν αυτοκίνητο με κάποιον που δεν ξέρουμε και τον έχουμε μιλήσει από το διαδίκτυο. Όχι, δεν τον προσκαλούμε στο σπίτι μας. Δεν αποδεχόμαστε πρόσκληση να πάμε στο σπίτι του με ανθρώπους, mm-hmm. με ανθρώπους που δεν τους γνωρίζουμε γιατί προσωπικά. Γιατί κρύβονται ένα σωρό κίνδυνοι πίσω και από το. Γίνεται νωρίς, είναι καλύτερα να γίνεται νωρίς ή από κοντά γνωριμία, ούτως ώστε να αποφύγουμε τον κίνδυνο να ερωτευτούμε κάποιον πίσω από μια οθόνη. Δεν ερωτευτούμε αυτά που μας γράφει. Μάλιστα. Χωρίς να έχουμε ελέγξει ότι όντως εκείνο το πρόσωπο είναι κατάλληλο πρόσωπο για να συνδεθούμε μαζί του. Δεν είναι κακή ιδέα. Αν ψάξει κάποιος στο διαδίκτυο, μπορεί να βρει διάφορα άρθρα και στα ελληνικά και στα αγγλικά που μιλούν για αυτές τις διαδικασίες ασφάλειας που μπορεί να ακολουθήσει κάποιος. Δεν είναι κακή ιδέα. Φυσικά, εάν είμαστε ελεύθεροι και θέλουμε να δημιουργήσουμε σχέση και είμαστε έτοιμοι να δημιουργήσουμε σχέση, μπορούμε να ψάξουμε και με άλλους τρόπους για να βρούμε κατάλληλο σύντροφο. Για παράδειγμα, μπορούμε να ζητήσουμε από φίλους μας ή από ανθρώπους που μας αγαπούν και μας γνωρίζουν καλά, να τους πούμε. Για παράδειγμα, είμαι μια κοπέλα που είμαι ελεύθερη, είμαι σε αυτήν την ηλικία, αν έχω αυτήν την κατάσταση, είμαι, για παράδειγμα, αν έχω παιδιά, δεν έχω παιδιά, εργάζομαι, δεν εργάζομαι, αυτά είναι τα ενδιαφέροντα, με γνωρίζεις ποιος είμαι. Αν έχεις υπόψη σου κάποιον άνθρωπο, ο οποίος μπορεί να νομίζεις ότι ταιριάζει με μένα και ταιριάζει με αυτά που θέλω, γιατί να μην μας το γνωρίσεις? Ναι. Είμαι υπέρ του προξενιού δηλαδή. Δεν είμαι έναν υπάρχουν, σε αυτό θα ερχόμουν, υπάρχουν και τα γραφεία συνοικεσίων. Κάποια. Ναι, δεν έχω ακούσει μέχρι τώρα στην Κύπρο για κάποιο γραφείο συνοικεσίων που να κάνει τη δουλειά που υπόσχεται ότι κάνει. Εγώ ίδια προσωπικά δεν το έχω χρησιμοποιήσει. Όσες αναφορές έτυχε να ακούσω μέχρι τώρα, που σίγουρα δεν τα ξέρω όλα, δεν έχω ακούσει κάτι ενθαρρυντικό στο εξωτερικό. Ναι, υπάρχουν γραφεία συνοικεσίων τα οποία γίνεται μια καλή δουλειά, επιστημονική, πιο οργανωμένη δουλειά, ναι. Θα έλεγα ότι ας χρησιμοποιήσουμε τις κοινωνικές μας διασυνδέσεις. Δηλαδή ένας φίλος μας που μας αγαπά πραγματικά και μας εκτιμά, ένας συγγενής μας, ίσως μεγαλύτερα άτομα σε ηλικία από εμάς, μπορεί να είναι καλύτερο να μας συστήσουν κάποιον παρά να τον βρούμε στα τυφλά μέσα στο ίντερνετ ή από έναν απρόσωπο γραφείο συνοικεσίου. Και ξανατονίζω ότι δεν γνωρίζω. Μπορεί να υπάρχουν όντως και γραφείο συνοικεσίου που να κάνουν τη δουλειά τους επαρκώς. Δεν γνωρίζω.
δεν είναι κακή ιδέα. Όμως, εκείνον το οποίο είναι έτσι βασικό και για μας και για τους άλλους και για τους άντρες και για μας τις γυναίκες και για τους άντρες είναι να διαρωτηθούμε εάν όντως είμαστε έτοιμοι να δημιουργήσουμε μια σχέση. Εάν όντως έχουμε ξεπεράσει τις απογοητεύσεις του παρελθόντος. Εάν έχουμε θετική διάθεση. Να είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας σε σχέση με το τι είδους σχέση είμαστε σε θέση και μπορούμε να δημιουργήσουμε. Πολλές φορές μπορεί να νομίζουμε ότι θέλουμε κάτι, αλλά στην πραγματικότητα εκείνο που θέλουμε να μην μπορούμε να ανταπεξέλθουμε. Να μην είμαστε σε θέση να δημιουργήσουμε και διατηρήσουμε μια σχέση συμβίωσης, για παράδειγμα, ενώ το πρόγραμμα μας και η ζωή μας και η οικονομική μας κατάσταση δεν το επιτρέπει. Πρέπει να είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας. Βέβαια, είναι και πολύ στη μόδα οι ελεύθερες σχέσεις. Τι εννοείς? Αυτό τον όρο χρησιμοποιούν, ελεύθερη σχέση. Δηλαδή ο καθένας στη ζωή του και είναι και σε σχέση μαζί. Ανοιχτή σχέση εννοείς? Δηλαδή ότι συμφωνούν οι άνθρωποι μεταξύ τους να έχουν παράλληλες περιπέτειες με άλλους ερωτικούς συντρόφους, αλλά να παραμένουν στη σχέση. Είναι τόσο πολύ στη μόδα αυτό, νομίζεις, Βάσου μου? Εγώ θα έλεγα στην Κύπρο περισσότερο συμβαίνει σε ζευγάρια τα οποία είναι συμβατικά ζευγάρια. Έχουν παντρευτεί, ξέρω εγώ, πριν πολλά χρόνια, όταν ήταν πολύ μικροί, και μπορεί να έχουν κοινωνικούς και οικονομικούς λόγους που να μην θέλουν να χωρίσουν ή να σκεφτούν τα παιδιά τους, για παράδειγμα. Νομίζω ότι δεν είναι τόσο διαδεδομένο με την έννοια του να ξεκινήσει ένα νέο ζευγάρι τώρα και να πει θα έχω ανοιχτή σχέση. Αυτό που συμβαίνει σε πολλές περιπτώσεις είναι ότι μπορεί ο ένας από τους δύο σε μια σχέση να θέλει να αγαπήσει και να αγαπηθεί και ο άλλος να θέλει απλώς να περάσει καλά. Να θέλει να μην δώσει όλον τον εαυτό, να δώσει μόνο το σεξουαλικό κομμάτι. Το οποίο, εάν είναι δύο συνεννούντες ενήλικες που και οι δύο ξεκάθαρα θέλουν το ίδιο πράγμα, δεν υπάρχει θέμα. Αλλά συνήθως ο ένας από τους δύο πληγώνεται γιατί θέλει κάτι περισσότερο από τον άλλον. Εγώ βάζω, είμαι πολύ φιλελεύθερη, δεν έχω ταμπού με την έννοια του να θεωρώ ότι αν κάποιοι άνθρωποι έχουν μια μόνο σεξουαλική σχέση, αυτό τους κάνει ανήθικους ή κακούς ανθρώπους. Όμως από την εμπειρία μου τόσα χρόνια με τους ανθρώπους και παρατηρώντας και τον εαυτό μου, γιατί ο ψυχολόγος σαν πρώτον υποκείμενο παρατήρησης έχει τον εαυτό του και όχι τους άλλους, νομίζω ότι δεν γεμίζει η ψυχή με επιφανειακές σχέσεις. Δηλαδή, ακόμα και αν λες θα διασκεδάσω και θα περάσω καλά, στο τέλος της ημέρας μένει μια πικρή γεύση. Γιατί κατά τη γνώμη μου πάντα, μιλώ προσωπικά, ο έρωτας είναι για τους ανθρώπους ένας χώρος ελευθερίας, ένας χώρος ολοκλήρωσης, ένας χώρος που μας κάνει να νιώθουμε ότι βρήκαμε τον προορισμό μας όσον αφορά το συναισθηματικό κομμάτι. Και όσον κι αν μπορεί να λέμε και στον εαυτό μας ακόμα ότι δεν πειράζει αν δεν βρω ένα σύντροφο που να είναι σύντροφος σε όλα τα επίπεδα, ας αρκεστώ σε κομμάτια της συντροφικότητας που θα μπορούσα να έχω, η ψυχή μας, η καρδιά μας ρέπει προς τα ολόκληρα πράγματα, προς τα ωραία πράγματα. Η λέξη ωραίο στα αρχαία ελληνικά σημαίνει ολόκληρο, όριμο, ολόκληρο. Είμαστε ολόκληροι άνθρωποι και μας γεμίζουν τα ολόκληρα πράγματα. Χωρίς να σημαίνει ότι αν κάποιος άνθρωπος περνά, αυτή είναι η λέξη, περνά με κομμάτια και όχι με ολόκληρα, ότι θα πρέπει να θεωρήσει ότι η ζωή του βρίσκεται σε πολύ άσχημο σημείο. Αλλά είναι όμορφο πράγμα να είμαστε έτοιμοι και να θέλουμε να συνδεθούμε ολοκληρωτικά με έναν άνθρωπο που να μας ταιριάζει. Δηλαδή, είναι κρίμα να μην το δίνουμε στον εαυτό μας και υπάρχουν πολλοί άνθρωποι εκεί έξω οι οποίοι δεν αφήνουν τον εαυτό τους να χαρεί και να βιώσει όλο το range των ανθρωπίνων συναισθημάτων. Γιατί μέσα σε μια σχέση που αφήνεσαι, που είναι ωραία σχέση, μπορεί να έχεις και πόνο, μπορεί να έχεις και θυμό, μπορεί να έχεις και απογοήτευση, μπορεί να έχεις και εγκατάλειψη στο τέλος, όμως ζεις. Εγώ το μήνυμα που θέλω να δώσω και στους άντρες και στις γυναίκες που έχουν την υπομονή να μας ακούν είναι ζήστε ρε κουμπάρε. Εν κάνει που είμαστε μπαστούν τη γη, εν κάνει που έχουμε τόσα προβλήματα, παραγιώνουμε κοπελούθια, που έχουμε οικονομικά θέματα, που πρέπει να πάμε δουλειά, που αντέχουμε, κάνουμε τις δουλειές του σπιτιού, που έχουμε τόσες έννοιες. Γιατί να κόβουμε και από τον εαυτό μας τούτο το κομμάτι που είναι κάτι που το οποίο είναι πολλά πιθανό να μας δώσει χαρά, γιατί να μην ζήσουμε? Ας ζήσουμε την αγάπη, να ζήσουμε τον έρωτα, να αφήσουμε τον εαυτό μας να συνδεθεί με το άλλο πρόσωπο. Και αν δεν πάει καλά, δεν πειράζει ρε κουμπάρε, δάμε είμαστε και να το ξαναχτίσουμε τον εαυτό μας. Κι όμως, οι περισσότεροι
τουλάχιστον νέοι, ας πούμε μέχρι 30 χρόνων, εντάξει, δεν μιλάω για πιο μεγάλες ηλικίες, υποστηρίζουν αυτό που είπε ο Μέγας Ναπολέων. Δεν μου είπε εκτός ότι πρέπει να μένει άλλο ότι η σύζυγος του Φιλενάδα του, όπως την έλεγαν η Ιωσήφινα. Λοιπόν, ο Μέγας Ναπολέων είπε ότι η μεγαλύτερη νίκη στον έρωτα είναι η φυγή. Και αυτό κάνουν. Είπε έτσι πράγμα. Βεβαίως. Ότι η μεγαλύτερη νίκη στον έρωτα είναι η φυγή. Μάλιστα. Πρέπει να έρθει για πελάτης μου, ρε κουμπάρε. Εγώ ξέρω το φύγε να γλιτώσεις, όχι το φύγε να νικήσεις. Αυτό είπε. Και εννοώντας βεβαίως ότι δεν μπορεί κανείς να τα βγάλει πέρα με αυτό το ανθρώπινο συναίσθημα. Εννοούσε ότι να αποφύγεις τον έρωτα για να νικήσεις τον έρωτα. Μάλιστα. Εγώ θα έλεγα όμως ότι η μεγαλύτερη νίκη είναι να το ζήσεις τον έρωτα. Να αφήσεις τον εαυτό σου να ζήσει τον έρωτα, έστω κι αν μετά θα στενοχωρηθεί. Δηλαδή να είμαι συνέχεια στενοχωρημένος και συνέχεια μοναξιασμένος, γιατί μπορεί να στενοχωρηθώ κάποτε. Έλαντε. Και εσείς που φοβάστε τη σχέση, είπε η Βάσο τον όρο σχεσοφοβική, ρε κουμπάρε, αφήστε με έτσι μας να ζήσουμε μόνες φοβούμαστε. Γιατί ξέρεις τι είναι εκείνο το οποίο είναι εκνευριστικό. Υπάρχει μια λέξη στα αγγλικά που δεν υπάρχει στα ελληνικά πλήρης ακριβής μετάφραση, το frustration, που σημαίνει νευριάζω πολλά, νιώθω, λέγεται ματέωση στα ελληνικά, αλλά είναι ακριβής. Δηλαδή το χτίζασμα που θα λέγαμε στα κυπριακά, χτίζαζω, χτίζασα, πολλά χτίζαστικό. Εσύ να είσαι διαθέσιμος να ζήσεις, να θέλεις να βιώσεις την αγάπη και τον έρωτα, να θωρείς ότι στην απέναντι πλευρά υπάρχει έλξη που τον πιθανό σύντροφο για σέναν να τον ελκύεις, να σου λέει, ας πούμε, να σου δείχνει ότι τον ελκύεις, αλλά παρόλα αυτά να μην ζείτε χαρά, να μην βιώνετε τον έρωτα, γιατί ο άλλος φοβάται. Φοβάται ότι θα πληγωθεί, ότι θα έχει ευθύνες. Φοβάται. Και εκτιαστικό, γιατί δεν εξαρτάται μόνο από εμάς. Επειδή ο έρωτας είναι πάρτι για δύο, μπορείς να ερωτεύκεσαι από μόνος σου. Πρέπει να έχεις ανταπόκριση. Άρα το μήνυμα ποιο είναι στη σημερινή μας κουβέντα? Ζήστε γιατί χανόμαστε. Ναι. Κάπως έτσι. Το μήνυμα είναι ότι όσο και αν μας φοβίζει ο έρωτας, η χαρά που μας δίνει και η ολοκλήρωση είναι πιο πολύτιμα. Και ότι κανείς δεν έχει τέλεια ζωή, κανείς δεν τα βρίσκει όλα τέλεια, όσο και αν προσπαθεί. Οπότε ας αφήσουμε τον εαυτό μας να ζήσει και ας ασχοληθούμε με το να γίνουμε εμείς καλύτεροι, παρά να προσπαθούμε να βγάζουμε πάνω στους άλλους τις δικές μας ατέλειες.